Ένας ζωντανός οργανισμός φροντίδας ηλικιωμένων είναι έτοιμος να υποδεχθεί τους οικείους σας και να σας προτείνει ένα ιδιαίτερο μοντέλο φροντίδας που είναι πρότυπο για τα κυπριακά δεδομένα και διαθέτει τις χαμηλότερες χρεώσεις. Εμείς, στην Κλεάνθιο Στέγη, αγωνιζόμαστε και επιτυγχάνουμε καθημερινά το αυτονόητο: ποιότητα φροντίδας και ζωής για αυτούς που αγαπάμε. Όραμά μας, η συνεχής αναβάθμιση των προσφερόμενων υπηρεσιών και η στήριξη κάθε ενήλικα συνανθρώπου μας. Η Κλεάνθιος Κοινοτική Στέγη Ηλικιωμένων Αθιένου λειτουργήσε το Φεβρουάριο του 1983. Ήταν από τις πρώτες στέγες που λειτουργήσαν στην Ύπαιθρο και αποτελεί ένα από τα προγράμματα του Συμβουλίου Κοινοτικού Εθελοντισμού Αθιένου. Δημιουργήθηκε χάρη στη δωρεά του αείμνηστου Κλεάνθη Οικουμενή, του οποίου φέρει και το όνομα. Το σύγχρονο κτηριακό συγκρότημά μας είναι πλήρως επανδρωμένο και εξοπλισμένο και έχει τη δυνατότητα φιλοξενίας 38 ατόμων, τόσο για τους κατοίκους της Αθιένου, όσο και των γειτονικών περιοχών ή των άλλων επαρχιών. Έμπειροι και ειδικά εκπαιδευμένοι νοσηλευτές, νοσηλεύτριες και φροντίστριες διασφαλίζουν υψηλού επίπεδου νοσηλεία και φροντίδα όλο το 24ωρο, με τη συνεργασία παθολόγου, νευρολόγου καθώς και άλλων ειδικοτήτων. Οι επιστημονικοί μας συνεργάτες, ψυχολόγοι, κοινωνικοί λειτουργοί, εργοθεραπευτές, φυσιοθεραπευτές, φροντίζουν για την ψυχοκοινωνική στήριξη των ηλικιωμένων. Επίσης, είναι κέντρο αποθεραπείας για άτομα ηλικίας 18 ετών και άνω, τα οποία αντιμετωπίζουν διάφορα προβλήματα αυτοεξυπηρέτησης, προσφέροντας δυνατότητα επιλογής μεταξύ διαμονής επί 24ωρου βάσεως, ημερήσιας φροντίδας και δυνατότητας προσωρινής διαμονής. Οι εσωτερικοί και εξωτερικοί χώροι είναι διαμορφωμένοι με φροντίδα και αισθητική, ώστε να προσφέρεται ένα ήρεμο και ευχάριστο περιβάλλον. Γεμάτη χρώματα, φως και με δυναμικά εναλλασσόμενη διακόσμηση, πίνακες, χειροτεχνίες, φωτογραφίες αποτυπώνουν την καθημερινότητα των ενίκων μας. Σε κάθε όροφο της στέγης υπάρχουν μονόκλινα, δίκλινα και τρίκλινα δωμάτια, τα οποία είναι εξοπλισμένα με σύστημα προηγμένης τεχνολογίας, αυτόματη θέρμανση και κλιματισμό, μπάνιο και τουαλέτα, αποθηκευτικό χώρο, τηλεόραση και τηλέφωνο. Σε όλα τα δωμάτια του ισογείου υπάρχει έξοδος προς τον κήπο, καθώς και στα δωμάτια του πρώτου ορόφου μπαλκόνι με θέα. Το κτίριο διαθέτει ευρύχωρα σαλόνια, τραπεζαρίες και καθιστικό, κομμωτήριο, κουρείο, αίθουσα πολλαπλής χρήσης, αίθουσα χειροτεχνίας, αίθουσα κινησιοθεραπείας, φαρμακείο, μαγειρίο και καθαριστήριο ρούχων. Ο έθριος χώρος είναι διαμορφωμένος με εξωτερική βεράντα και καταπράσινα μονοπάτια φύσης, με εύκολη πρόσβαση για άτομα με κινητικές δυσκολίες και τροχοκαθίσματα. Παράλληλα, στο χώρο έχει κτιστεί εκκλησία αφιερωμένη στους Αγίους Αποστόλους για την τέλεση των θρησκευτικών αναγκών των ηλικιωμένων. Η εκκλησία είναι δωρεά από την κυρία Μαργαρίτα Στυλιανίδου και τα αδέλφια της, εις μνήμη των γονέων τους Γεωργίου και Αποστολού Κουμενή. Βασικός στόχος μας είναι η αναβάθμιση της ζωής των ηλικιωμένων, ώστε να μην νιώθουν κοινωνικά αποκομμένοι, αλλά να αποτελούν κομμάτι του κοινωνικού συνόλου. Δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση στην ψυχοσωματική ισορροπία και τη χαλάρωση των μελών της στέγης, φροντίζοντας ώστε η κάθε μέρα να εμπλουτίζεται με δραστηριότητες και εκπαιδευτικά προγράμματα. Με τα προγράμματα ψυχαγωγίας και απασχόλησης, οι ηλικιωμένοι αξιοποιούν τον χρόνο τους δημιουργικά, με χειροτεχνία, μαγειρική, γυμναστική, νοητική ενδυνάμωση και άλλα. Όλα αυτά δεν θα μπορούσαν να υλοποιηθούν χωρίς τους πολύτιμους εθελοντές μας, που είναι η ψυχή και κινητήριος δύναμη της στέγης μας. Συνεργαζόμαστε με τα γυμνάσια, δημοτικά και κατηχητικά σχολεία της κοινότητας, δίνοντας την ευκαιρία σε μαθητές, μαθήτριες και νέους νέες να αναπτύξουν τον εθελοντισμό, να έρθουν σε επαφή με τους παππούδες και τις γιαγιάδες και να κατανοήσουν τις ανάγκες και τα συναισθήματά τους. Με τις συναντήσεις αυτές διαπιστώθηκε το απαραίτητο της συνύπαρξης μεταξύ των γενεών. Σας προσκαλούμε να επισκεφθείτε και να γνωρίσετε την Κλεάνθιο Στέγη. Σας περιμένουμε σε μία από τις πολλές εκδηλώσεις μας για να περάσετε όμορφα μαζί μας. Σε περίπτωση που ενδιαφέρεστε να υποφεληθείτε των υπηρεσιών μας, επικοινωνήστε μαζί μας για να προγραμματίσουμε μέσω προσωπικής συνάντησης τη λεπτομερή ενημέρωση και ξενάγησή σας στο χώρο μας.